Τα δύο συντριβανάκια του Σερμού. Μπράβο. Μπράβο, Δήμε της Αθήνας. Τα κατάφερες πάλι. Είχε τον πιο κεντρικό πεζόδρομο της Αθήνας που οδηγεί στη Βουλή των Ελλήνων, είναι γεμάτος μαγαζιά και περπατιέται από εκατομμύρια Έλληνες και τουρίστες κάθε χρόνο. Το κάτω μισό του δρόμου στολίζεται από μια πανέμορφη βυζαντινή εκκλησία του 11ου αιώνα. Με τι αντάξιο μνημείο θα κοσμήσει το πάνω μισό? Μα φυσικά με δύο γούρνες που κατουράνε βρωμόνερο. Α, και στη μέση της κάθε γούρνας βάλε ένα καφέ γλυπτό που θυμίζει αυτές τις σκληρές κουράδες που χέζεις μετά από 3 μέρες δυσκυλιότητα. Ξέρεις, αυτές που αποτελούνται από κολλημένα μπιλάκια και σου κόβουν τον κόλλο όταν τις βγάζεις και μετά το σκουπίζεις, έχει λίγο αίμα το χαρτάκι. Τέλος πάντων, αυτές. Και για εσάς που μπαίνετε στο. Αυτές είναι πατούσες. Πατούσες! Στην Ευρώπη έχουν αυτό και αυτό και εμείς έχουμε τη σβουνιά με τις πατούσες. Fiat Multipla. Το αυτοκίνητο δεν είναι απλά ένα μέσο για να κουβαλάς τους αερόσακους από το ένα μέρος στο άλλο. Πολλά αμάξια αποτελούν ορόσημα του design και της αισθητικής. Aston DB9, Α8C, Bugatti Veyron. Να μερικά αυτοκίνητα που θα έπρεπε να μου χαρίσουν προκειμένου να πατήσω το πόδι μου μέσα σε Fiat Multipla. Θα μπορούσα να αναλύσω πόσο σκατένιο είναι, αλλά πιστεύω μια εικόνα αξίζει 1000 λέξεις. Προσοχή, ακολουθεί Fiat Multipla σε απόχρωση περιοδή. Παρακαλούνται τα ανήλικα παιδιά έγκυες μετά τον 3ο μήνα και όσοι υποφέρουν από επιληπτικές κρίσεις να απομακρυνθούν αμέσως από τους υπολογιστές τους. Το Brath και το Comedy Lab δεν αναλαμβάνουν καμία ευθύνη. Ευχαριστούμε. Μαλάκα, αυτό είναι σαν βαν που έχει βγάλει κακοήθη όγκο. Το μόνο καλό με αυτό το αμάξι είναι ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσει για τελική φωτογραφία σε screamer βίντεο. Είναι αδικία. Επειδή οι σχεδιαστές στη Fiat καπνίζανε χόρτο μέσα από μπαζούκα, πρέπει εγώ να βγαίνω στο δρόμο και να βλέπω το ξόγαμο που έβγαλε ένα Hyundai Matrix και ο άνθρωπος ελέφαντας.